Πες μας, Τάνια, τι είναι το μπαλαγιάζ αμέσως μετά το intro βίντεο. Το μπαλαγιάζ είναι μια τεχνική μαλλιών η οποία δίνει φυσικό αποτέλεσμα, ενισχύει το φυσικό χρώμα των μαλλιών με φωτεινές αποχρώσεις χωρίς να πειράζει τη φυσική ρίζα. Ταυτόχρονα σβήνει απαλά χωρίς να δημιουργεί ρίγες όπως οι αντάβιες. Είσαι ευχαριστημένη από τις υπηρεσίες μας? Είμαι πάρα πολύ. Κορίτσια, εδώ να αρχίστε, είναι το καλύτερο κομμωτήριο. Πάρα πολύ και θα ξανάρθουμε κάθε φορά. Καλύτερα σχόλια. Ήταν όλα τέλεια. Καταπληκτικά. Το χρώμα μου άρεσε πάρα πολύ. Και τα κορίτσια εδώ είναι όλα καταπληκτικά. Είναι υπέροχα. Δεν έχει καμία σχέση με το προηγούμενο. Το κούρεμα είναι υπέροχο και έρχομαι πολύ συχνά εδώ πέρα και είμαι ευχαριστημένη πάρα πολύ. Είχα μία ρίζα μέχρι εδώ, ήμουνα κατάξυνα στο κάτω και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Έχω πάθει σοκ, πιστεύω, είναι τέλειο. Ήταν ακριβώς αυτό που ήθελα, Τάνια μου.